η πολιτεία πρέπει να λειτουργεί στον χώρο της εκπαίδευσης ως εξής. Πρέπει να υπάρχει ρομαντισμός. Μετά στο ρομαντισμό πρέπει να έχουμε ως κατάληξη το όραμα. Μάλιστα. Το όραμα για να μπορέσει να έχει επόμενο βήμα πρέπει να πάει στη δημιουργία. Και όλα αυτά είναι το αποτέλεσμα, που είναι ένα και μοναδικό. Μορφωμένοι άνθρωποι. Ο μορφωμένος άνθρωπος έχει μορφωθεί ως νέος, άρα μορφωμένοι νέοι. Άρα μαθητές που κατά τη διάρκεια της εκπαιδευτικής της δράσης, δηλαδή μέσα στο σχολικό περιβάλλον, έχουν πάρει απαραίτητες γνώσεις ώστε να μπορούν και να είναι ικανοί να είναι άτομα μέσα στην κοινωνία τα οποία ισορροπούν το εκπαιδευτικό σύστημα. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει μορφωμένοι, όμως δεν σημαίνει και εργαζόμενοι, έτσι. Σε καμία περίπτωση. Άρα λοιπόν το ξεχωρίζουμε αυτό, έτσι. Είναι απόλυτο που δεν έχει ξεκαθαριστεί. Δηλαδή με αυτά τα τρίκ που γίνονται και με αυτό το σκάκι που παίζεται, ότι τελειώνω το Λύκειο. Μάλιστα. Για να πάω εγώ στο επόμενο βήμα που είναι το πανεπιστήμιο για να μπορέσω να βρω δουλειά, είναι λάθος τεράστιο. Το πανεπιστήμιο είναι πρόσθετο προσόν και τίποτα άλλο. Μάλιστα. Μετά το πανεπιστήμιο έχουμε και το μεταπτυχιακό που είναι επιπρόσθετο προσόν. Και μετά έχουμε το πολύ ισχυρό προσόν που είναι το διδακτορικό. Άρα εμείς πρέπει να λέμε στον άλλον ότι δεν μορφώνεσαι ή δεν αποκτάς πρόσθετα πτυχία, ας πούμε, προσόντα μόνο για να εργαστείς, τα αποκτάς γιατί θες να εξειδικευτείς και αν θες μέσα από αυτή τη δραστηριότητα της εξειδίκευσης και των πρόσθετων προσόντων κερδίζεις, κατακτάς, διεκδικείς. Πρώτα είναι το διεκδικείς μια θέση στον εργασιακό τομέα. Μάλιστα. Έχετε τη φήμη ανθρώπου ο οποίος έχει όραμα αλλά το συνδυάζει με έναν καταιγιστικό τρόπο με πράξη. Ας δούμε λοιπόν την πράξη εδώ. Να σας εκμεταλλευτώ επάνω στο θέμα της πράξης. Πώς θα χτυπήσουμε στη ρίζα το φαινόμενο της παπαγαλίας, δηλαδή όχι της παπαγαλίας με ποια έννοια, ότι δεν παράγουμε ανθρώπους που σκέφτονται δημιουργικά, αλλά ανθρώπους που απλά αποστηθίζουν και επαναλαμβάνουν γνώση την οποία την έχουν δει σε κάποιο διδακτικό σύγγραμμα. Η δημιουργικότητα λοιπόν στη γνώση. Βγάζετε μια αγωνία σε αυτό, αλλά εγώ το είχα απαντήσει λέγοντας ότι για να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να αλλάξουμε τα αναλυτικά προγράμματα. Συγχρόνως πρέπει να επιμορφώσουμε τους καθηγητές να είναι ικανοί αυτά τα αναλυτικά προγράμματα τα οποία δεν απαιτούν παπαγαλία να τα υλοποιήσουν. Και τρίτο, αυτοί οι εκπαιδευτικοί που είναι μέσα στη διαδικασία πρέπει πράγματι να έχουν στο μυαλό τους και να λένε ότι επιτελούν λειτουργήμα. Δηλαδή ζουν όλη αυτή τη διαδικασία. Τώρα να έρχεται μετά το Υπουργείο Παιδείας όλο αυτό το πακέτο που σχεδίασε κάποια στιγμή να τα αξιολογεί και να λέει αυτός ο εκπαιδευτικός υλοποίησε σωστά, έκανε καλά τη δουλειά του. Βλέπω όμως δεν έχω σωστό αποτέλεσμα. Μήπως το αναλυτικό πρόγραμμα δεν ήταν σχεδιασμένο καλά. Άρα το αναμορφώνω. Πώς το αναμορφώνω? Όχι όμως η συγκεκριμένη πολιτική ηγεσία να λέει βάσει των δικών της προδιαγραφών. Έχουμε κοινή προσπάθεια όλων με συμβούλια παιδείας όπου κάποια στιγμή γίνεται συγκερασμός των απόψεων των προτάσεων διαφόρων φορέων, πιστεύουν όλοι στο νέο, στο καινούριο, στο σύγχρονο και αυτό το σύγχρονο το υλοποιούν. Αλλά δεν είναι όμως τόσο δύσκολο. Έχουμε την περίπτωση Παπινιώτη, ο οποίος πράγματι αγωνίστηκε 2 χρόνια όταν είχε οριστεί πρόεδρος του Συμβουλίου Παιδείας και κατάφερε μετά από 2,5 χρόνια το 90% των συμμετεχόντων φορέων να έχουν ίδια άποψη. Μια κοινή άποψη, έτσι. Απίστευτο για τα ελληνικά δεδομένα. Αυτό εκεί δεν υλοποιείται αυτή τη στιγμή από την κυβέρνηση που ήρθε μετά την πρόταση που έφερε ο κύριος Μπαμπινιώτης. Υλοποιείται επιμέρους. Έπρεπε αυτούσιο να υλοποιηθεί και να μπουν σκοπιμότητες. Άρα, αφού πετύχαμε το πρώτο να συμφωνήσουμε, να συγκεράσουμε τις διαφορετικές απόψεις. Πολύ σημαντικό, άρα θα το υλοποιούσαμε αυτό που συμφωνήσαμε και το πιστεύουμε και θα λέγαμε ότι είναι και δικό μας. Αλλά αυτό το δικό μας είναι υπόθεση δική μας για να γίνει πραγματικότητα. Μάλιστα. Ο εκπαιδευτικός, είπατε πριν ότι πρέπει να κρίνεται. Πώς κρίνεται ο εκπαιδευτικός? Θα τον κρίνουν οι μαθητές του, θα τον κρίνουν κάποια συμβούλια τρίτων? Τι ρόλο παίζει εδώ πέρα πιθανώς ένα σύστημα κρίσης το οποίο δεν είναι... Είσαστε τεχνοκράτες, είσαι άνθρωπος μέσα στην κοινωνία. Η κρίση των εκπαιδευτικών γίνεται με την αξιολόγησή του. Η αξιολόγηση τώρα μην πάμε σε κάποιες αριστερές προσεγγίσεις ότι θα αδικηθεί. Είναι σαφές. Ας τις δούμε και αυτές τις προσεγγίσεις, γιατί πολλοί κόσμος φοβάται, έτσι. Τις έχω σεβαστεί τόσο καιρό. Αυτές όμως μας έκαναν εδώ για 30 χρόνια να μην γίνει αξιολόγηση. Σωστό. Η άποψη είναι σαφής η δικιά. Είναι απαραίτητη λοιπόν η αξιολόγηση. Η αξιολόγηση είναι επιστημονική μέθοδος. Μάλιστα. Άρα ολόκληρη η επιστημονική κοινότητα έχει βρει έναν δόκιμο τρόπο που μπορεί να μπει στη διαδικασία της αξιολόγησης. Υπάρχει η αυτοαξιολόγηση, υπάρχει η εσωτερική αξιολόγηση
Και υπάρχει και εξωτερική αξιολόγηση. Ο συγκερασμός των τριών αξιολογήσεων θα δώσει ένα θετικό αποτέλεσμα. Και δεν λέμε πάντα με την έννοια αξιολόγηση, μόνο την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού, μιλάμε την αξιολόγηση της εκπαιδευτικής μονάδας, την αξιολόγηση του συλλόγου των καθηγητών, την αξιολόγηση του γραφείου διοίκησης. Άρα μην τρομοκρατούμε με την έννοια αξιολογώ για να σε κρίνω. Ίσον απόλυση. Το λέω για την Κερίνε Γαλεπή, όπως λένε πολλοί εκπαιδευτικοί. Η αξιολόγηση είναι επιστημονική μέθοδος η οποία έχει φτάσει σε ένα σημείο να είναι αντικειμενική και να φέρνει αποτελέσματα. Μην τη φοβόμαστε. Στο κάτω-κάτω, γιατί να μην μπούμε σε μια διαδικασία κάποιων βημάτων πάνω στην αξιολόγηση, να διορθώσουμε προβλήματα που θα υπάρχουν από το συγκεκριμένο μοντέλο αξιολόγησης, οπότε να φτάσουμε στο αντικειμενικό ή τέλειο μοντέλο αξιολόγησης. Το τέλειο δεν υπάρχει, αλλά σε ένα αποδεκτό από όλους τους συμμετέχοντες φορείς.